Αφού κέρδισε κοινό και κριτικούς με τις υποκριτικές της ικανότητες και όχι μόνο, η Scarlett Johansson ετοιμάζει το δικό της γυναικείο συγκρότημα. Είναι στη διαδικασία της δημιουργίας ενός γυναικείου συγκροτήματος παρέ με τις φίλες της. Το όνομά του θα είναι το The One and the Only Singles. Είναι κάτι σαν τις Go Goys, δήλωσε 28χρονη ηθοποιός, που αυτή την περίοδο εμφανίζεται στη νέα ταινία του Joseph Gordon-Levitt, Don't John's Addiction, με κεντρικό ήρωα έναν σύγχρονο Don Juan, εθισμένο στο πορνό. Υπενθυμίζεται πάντως ότι η Johansson έχει ήδη κυκλοφορήσει τα άλμπουμ Anywhere I Lay My Head το 2008 και Break Up το 2009. Όσο το τραγούδι της Before My Time από το soundtrack του ντοκιμαντέρ του Jeff Orlovsky Chasing Ice ήταν υποψήφιο για Oscar, αλλά τελικά επικράτησε το Skyfall της Adele. Είναι αστείο. Δεν είχε σκεφτεί ποτέ ότι θα ήταν υποψήφια για Oscar στην ίδια κατηγορία με την Adele. Ήταν μια ευχάριστη έκπληξη, όπως δήλωσε η ίδια. Η σκοτσέζα τραγουδίστρια Susan Boyle, η οποία έγινε γνωστή από τη συμμετοχή της στο μουσικό τηλεοπτικό πρόγραμμα Βρετανία έχει ταλέντο, φαίνεται ότι θα κάνει στροφή προς τη μεγάλη οθόνη με το κινηματογραφικό έργο βρετανικής παραγωγής «Το κερί των Χριστουγέννων», όπως δήλωσαν οι παραγωγοί της ταινίας. Τα γυρίσματα ξεκίνησαν αυτή τη βδομάδα στη Βρετανία και την ίσο του Μαν. Η ταινία, η οποία βασίζεται στο μυθιστόρημα του Μαξ Λουκάντο, αφηγείται την ιστορία ενός μυστηριώδους πνεύματος το οποίο εισέρχεται σε ένα κερί και αλλάζει τις ζωές των ανθρώπων του Κλάντμπουρι λίγο πριν τον 20ο αιώνα. Μέχρι στιγμής δεν έχει ακόμα διευκρινιστεί ποιον ρόλο θα παίξει η Μπόιλ. Η ταινία είναι στη σκηνοθεσία του Τζον Στίβενσον και θα προβληθεί στους κινηματογράφους την εορταστική περίοδο των Χριστουγέννων. Ξεκίνησαν τα γυρίσματα στη Γερμανία της νέας ταινίας του George Clooney. Η Columbia, σε συνεργασία με την 20th Century Fox, ανακοίνωσαν την έναρξη γυρισμάτων στην ταινία που πρωταγωνιστεί, αλλά και σκηνοθετεί ο George Clooney. Στην ταινία θα πρωταγωνιστούν εκτός από τον ίδιο τον George Clooney, ο Matt Damon, ο Bill Murray, η Kate Blanchett, ο Jean Desjardins, Bob Balaban, Hugh Bonneville και ο John Goodman. Η ταινία βασίζεται σε μια πραγματική ιστορία ενός μεγάλου κυνηγού θησαυρού. Η ιστορία επικεντρώνεται σε μια ομάδα κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο που έχει εντολή από τον πρόεδρο της Αμερικής να μπει στη Γερμανία και να σώσει αριστουργήματα της τέχνης που έχουν κρυμμένα οι Ναζί και να τα επιστρέψει στους ιδιοκτήτες τους. Μόνο που αυτή η ομάδα δεν αποτελείται από στρατιωτικούς, αλλά από ιστορικούς τέχνης, επιμελητές και διευθυντές μουσείων. Μπορεί να μην έχουν στρατιωτική εκπαίδευση, αλλά τουλάχιστον έχουν μια δίψα για να σώσουν τον πολιτισμικό θησαυρό της ανθρωπότητας. Η ταινία υπολογίζεται να βγει στους κινηματογράφους τα Χριστούγεννα του 2013. Όπου υπάρχει σκάνδαλο, σίγουρα ακολουθεί κινηματογραφική ταινία. Σύμφωνα με γνωστό περιοδικό, η ζωή του παραολυμπιονίκη Όσκαρ Πιστόριους, που δολοφόνησε τη σύντροφό του, θα μεταφερθεί στη μεγάλη οθόνη. Δύο χολιγουδιανοί ηθοποιοί κονταροχτυπιούνται για τον πρωταγωνιστικό ρόλο, ο Ράιαν Γκόσλινγκ και ο Τζέιμις Φράνκο. Το περιοδικό επισημαίνει ότι ο Ράιαν είναι η πρώτη επιλογή γιατί μοιάζει ακριβώς με τον Πιστόριους. Αν και ο Τζέιμις θεωρείται επίσης μια καλή επιλογή, αφού η δραματική ερμηνεία του στην ταινία 127 ώρες απέσπασε πολύ καλές κριτικές. Θα μπορούσε να κάνει οσκαρική ερμηνεία, υποστηρίζει το περιοδικό. Μπορεί η φετινή απονομή των βραβείων Όσκαρ να μην ήταν ιδανική για τον Στίβεν Σπίλμπεργκ, αφού η ταινία του Λίνκολν κέρδισε μόλις δύο βραβεία, ωστόσο ο γνωστός σκηνοθέτης θα είναι πρόεδρος της Κριτικής Επιτροπής του φετινού Φεστιβάλ των Κανών. Η Οργανωτική Επιτροπή του διάσημου Φεστιβάλ της Γαλλίας ανακοίνωσε ότι ο βραβευμένος σκηνοθέτης θα προεδρεύσει της Κριτικής Επιτροπής από τις 15 μέχρι και τις 26 Μαΐου που διοργανώνεται. Αν και τα περισσότερα από τα φιλμ του Spielberg δεν έχουν διαγωνιστεί στο φετινό φεστιβάλ, το Express του Sangarland το 1974 είχε προταθεί για Χρυσό Φοίνικα και είχε κατακτήσει βραβείο καλύτερου σεναρίου.